έχουν ανάψει φωτοβολίες και γαλλικά στην εξέδρα, την βόρεια που βρίσκονται φίλοι του Απόλλωνα. Μάλιστα. Είναι αρκετό το κρύο, αλλά αυτό δεν είναι τρόπο για να αντισταθούμε εδώ στο Γασιμπή. Και δυστυχώς έχουμε την πρώτη διακοπή. Στο τρίτο λεπτό αναγκάζεται ο Δημήτρης Χρυσοστόμου και πολύ καλά κάνει, γιατί δεν ήρθαμε σε πόλεμο αλλά σε ποδοσφαιρικό αγώνα. Να, το βλέμμα και η χειρονομία εδώ και η αντίδραση του κυρίου Ανδρέα Μιχαηλίδη τα λέει όλα. Παιχνίδι μέχρι στιγμής με πολύ στενά μαρκαρίσματα, πιέζουν ψηλά και οι δύο ομάδες όταν συγκεκριμένα οι άμυνες κρατάνε μπάλα, όπως εδώ βλέπετε ο Πουρσαϊτίδης θα χάσει από τον Αντόρνο που πίεσε ασφιχτικά και ψηλά τον Πουρσαϊτίδη. Θα κάνει και το σούτ ο Χιώτης με τα πόδια, γκολ! Ο Μπακούρα όπως και στο τελικό ανοίγει το σκορ και απόψε. Στο 17ο λεπτό βγήκε η πίεση από τον Αντόρνο. Έκανε αυτό το σουτ, έντοξε ο Χιώτης που φωνάζει, τα βάζει με τους αμυντικούς εκεί, φωνάζει τους εμψυχώνει, αλλά εδώ πανηγυρίζουν οι φιλοξενούμενοι. Στο 17ο λεπτό ανοίγει λοιπόν το σκορ για την ομάδα του Απόλλωνα. Ο Αντόρνο πήρε από τον Πουρσαϊτίδη. Έκανε εδώ την προσποίηση στον Γιώργε. Έκανε το διαγώνιο σουτ, έντοξε ο Χιώτης. Πανεύκολη δουλειά στη συνέχεια από τον Μπακούρα. Εδώ με το αριστερό σουτ, το δεξί σουτ, κάνει το 1-0 στο 17ο λεπτό. Πολύ σημαντικό γκολ αυτό. Αλλά και πάλι έχουμε διακοπή. Δυστυχώς. Εδώ πανηγυρισμός του Μουσταφά Μπακούρα. Το τρίτο λεπτό ήταν η πρώτη διακοπή. Φεύγουν και πάλι για τα αποδυτήρια οι διαιτητές. Ο κύριος Χρυσοστόμου μαζί με Αθηνόδωρο Ιωάννου, Χριστόφορο Χιντ και Μάριο Τσαγκάρη. Εδώ ο αρχηγός του Απόλλωνα, ο Γιώργος Μερκής. Αλλά και πολύ περισσότεροι παράγοντες τώρα του Απόλλωνα. Πήγε και ο Σοφρόνης ο Αυγουστή. Δεν το βλέπετε δεξιά. Ο αναπληρωματικός θεματοφύλακας του Απόλλωνα. Αλλά αυτό είναι βασικός. Για να ησυχάσουν, να φωνάξουν στους οπαδούς τους να σταματήσουν, αλλά φαίνεται δεν είχαν τελειώσει όλα τα βεκαλικά και φωτοβολίες από το τρίτο λεπτό. Θα φυλάξει κάποιες και για γκολ εδώ Ιβάν Γιοβάνοβιτς, η ομάδα του πίσω στο σκορ από το 17ο λεπτό. Κυριάκο Δημητρίου, εδώ τον γκολ και αρχίζω από αυτό που έλεγα, δηλαδή την ψηλή πίεση και από τις δύο ομάδες. Βγήκε μία εδώ από τον Αντόρνο και ήρθε και τον γκολ στη συνέχεια από τον Μπακούρα. Ετοιμαζόμουν να ζητήσω λόγο για αυτό. Ζητάει κάτι τέτοιο ο κύριος Μιχαηλίδης. Είπαμε για την επιλογή του. Αντόρνο άφησε το παιχνίδι, ο κύριος Χρυσοστόμου ρίθε και πάλι για τον Αντόρνο. Κάνει σέντρα, το σούτ, μεγάλη ευκαιρία από τον Κοζάλες χαμένη. Στο 5ο λεπτό των καθυστερήσεων, τεράστια ευκαιρία από τον Ραούλ Κοζάλες για το 0-2. Από την σέντρα του Ατόρνο. Ποδίστηκε κόρνερ τελικά. Τελειώνει το πρώτο ημίχρονο. Κοιτάζει το χρονόμετρο του, πάντως έκανε λάθος ο κύριος Χρυσοστόμου. Έγινε λάθος και ναι, δεν θα έχουμε ημίχρονο τώρα. Ακούει τις αποδοκιμασίες, αλλά δέχτηκε το λάθος, παραδέχτηκε το λάθος. Τέταρτος ο κύριος Μάριο Τσαγκάρης που το έμπισε το Αβουέλ. Πίντο, Μαντούκα, προσπίση εξαιρετική, το σούτ γκολάρα από το Μαντούκα 1-1. Στο 55 βρίσκει τον τρόπο το Αβουέλ και
ξεκλειδώνει την άμυνα του Απόλλωνα με ένα εξαιρετικό τρόπο ο Μαντούκα, υπέροχο γκολ στο 55-1-1. Ο Κριτσάρο διώχνει ο Μωράης, έρχεται ο Σενή, κάνει καλή ενέργεια, στέλνει μπροστά στον Μπακούρα, αλλά είναι δυνατή, πάσα τρέχει τον κλείνει ο Πάολο Γιώργε. Ζητάει ο Σεμέδος στην περιοχή. Είναι και ο Σταύρου. Προσποιήσεις αλλεπάλληλες από τον Μπακούρα, το σούτ κάπου κοντράρι, μπάλα δοκάρι, γκολ! Σε θέση offside όμως ο Σεμέδο. Στο 68.